πώς γίνεται ένας άνθρωπος που στη χώρα του ήταν μορφωμένος να φεύγει στο εξωτερικό και να ξεκινά από το μηδέν. Πώς γίνεται κάποιος να αφήνει πίσω το όνομά του, την ταυτότητά του και να γίνεται απλά ένας ακόμα. Και κυρίως πώς δέχεται να κάνει δουλειές που κάποτε δεν θα τις φανταζόταν ποτέ. Αν νομίζεις ότι είναι θέμα ικανότητας, κάνεις λάθος. Η αλήθεια είναι πολύ πιο βαθιά. Στην πατρίδα σου δεν είσαι απλά εσύ. Είσαι αυτό που οι άλλοι πιστεύουν ότι είσαι. Έχεις ένα όνομα, έχεις μια εικόνα, έχεις ένα ρόλο που πρέπει να κρατήσεις. Και χωρίς να το καταλάβεις, αρχίζεις να ζεις μέσα σε αυτό το αόρατο πλαίσιο. Τι θα πει ο κόσμος, πώς θα με δούνε, μήπως πέφτω στα μάτια τους. Και κάπως έτσι δεν φοβάσαι τη δουλειά, φοβάσαι την κρίση. Γιατί σε πολλές κοινωνίες η δουλειά δεν είναι απλά δουλειά, είναι ταυτότητα. Αν κάνεις κάτι χαμηλό, σε εισαγωγικά το χαμηλό, δεν θεωρείται ότι απλά δουλεύεις, θεωρείται ότι έπεσες. Και αυτό είναι πιο βαρύ από την ίδια τη δουλειά. Και μετά φεύγεις, πας σε μια άλλη χώρα. Και ξαφνικά κανείς δεν σε ξέρει. Κανείς δεν ξέρει ποιος ήσουνα, κανείς δεν περιμένει τίποτα από σένα, κανείς δεν σε κρίνει με βάση το παρελθόν σου. Είσαι ελεύθερος και αυτό στην αρχή είναι τρομακτικό. Αλλά μετά γίνεται δύναμη. Γιατί όταν δεν υπάρχει το τι θα πει ο κόσμος, εξαφανίζεται και ο φόβος της εικόνας. Και η δουλειά επιστρέφει σε αυτό που πάντα ήταν. Ένα μέσο, όχι τίτλος, όχι ταυτότητα, όχι αξία. Είναι απλά ένας τρόπος να προχωρήσεις. Θα σου πω κάτι από τη δική μου ιστορία. Όταν ήρθα στο εξωτερικό και βρήκα την πρώτη μου δουλειά, νόμιζα ότι όλα έγιναν σωστά και τυπικά. Είχα έρθει κατευθείαν από την Ελλάδα στην Ελβετία για να μείνω και να δουλέψω εδώ. Δεν ήμουν από κάποια γειτονική χώρα που θα μπορούσα να πηγαίνω έρχομαι. Η εργοδότριά μου όμως δεν με δήλωσε κανονικά και ούτε με βοήθησε να πάρω την κανονική άδεια παραμονής. Αντί δηλαδή να με δηλώσει στον Δήμο να μπορέσω να πάρω την άδεια παραμονής, με έβαλε σε ένα πρόγραμμα που προορίζεται για ανθρώπους που δουλεύουν και ζουν στις γειτονικές χώρες. Παραδείγματος χάρη Ιταλία, Γαλλία, Γερμανία. Υπάρχει μια συμφωνία μεταξύ της Ευρώπης και της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της Ελβετίας, η οποία λέει το εξής, ότι μπορούν οι άνθρωποι που μένουν στις γειτονικές χώρες να μπαίνουν-βγαίνουν για δουλειά, αλλά η κατοικία τους να είναι στη χώρα τους. Και το έχει όμως στο πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η Ελλάδα είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά εκ των πραγμάτων δεν μπορείς να μπεις και να βγεις την ίδια μέρα, γιατί χρειάζεσαι αεροπορική πτήση ή οδικός είναι 2.000 χιλιόμετρα. Αλλά αυτό είναι σαν παραθυράκι, σαν τρικάκι, δεν λένε συγκεκριμένες χώρες, λένε Ευρωπαϊκή Ένωση και η Ελλάδα είναι μέσα, οπότε το πέρασε έτσι ακριβώς. Εγώ τότε δεν ήξερα τη διαφορά. Δεν μιλούσα καλά τη γλώσσα και φυσικά εμπιστεύτηκα ότι έτσι γίνεται. Στην πραγματικότητα όμως, για τη δική μου περίπτωση, αυτός ο τρόπος δεν ήταν σωστός. Εγώ ζούσα κανονικά εδώ, δούλευα κανονικά, αλλά ουσιαστικά δεν ήμουν καλυμμένη. Αυτό το ανακάλυψα πηγαίνοντας στο Δημαρχείο και επειδή δεν μου είχε έρθει κάποιο χαρτί, κάποια ειδοποίηση, αναρωτήθηκα, πήγα εκεί και είπα ότι αυτό είναι το συμβόλαιό μου. Τι γίνεται, το αφεντικό μου με έχει δηλώσει, δεν μου έχετε στείλει κάτι, κάποια παραμονή, και εκεί μου το είπανε. Φυσικά αυτό δεν ήταν κάτι που έφταιγα εγώ, έφταιγαν οι άνθρωποι που εκμεταλλεύτηκαν την άγνοιά μου. Αλλά όταν λοιπόν έπιασα αυτή τη δουλειά, η συμφωνία ήταν να δουλεύω στη ρεσεψιόν με αγγλικά, γιατί τότε μιλούσα λίγα γερμανικά, γιατί αυτό το ξενοδοχείο δεχόταν ανθρώπους group από την Κίνα οι οποίοι μιλούσαν μόνο αγγλικά. Και αυτή ήταν η συμφωνία. Όταν λοιπόν εγώ άφησα πίσω μου μία μόνιμη δουλειά, παραιτήθηκα και ήρθα στην Ελβετία, την πρώτη εβδομάδα μέχρι να μου δείξουν, να μάθω και όλα πώς λειτουργεί, πάνω στην κουβέντα μου λέει, ξέρεις, τα καθήκοντα της ρεσεψιόν θα είναι μόνο 4 ώρες. Γιατί έρχεται το group, κάνεις εσύ το check-in και μετά δεν υπάρχει κάτι άλλο μέσα στην ημέρα. Ήτανε ένα ξενοδοχείο στο Σβίτς, στα βουνά,
Δούλευε δηλαδή μόνο με εκδρομικά. Οπότε ξέραμε ακριβώς την ώρα, την ημέρα και παρετέρω δεν υπήρχαν άλλοι πελάτες. Και μου λέει αυτό θα κρατήσει περίπου 4 ώρες την ημέρα, γιατί τα γκρουπ ερχόντουσαν κάθε μέρα και είχαν μία διανυκτέρευση. Οπότε μου λέει τις υπόλοιπες 4 ώρες θα πρέπει λέει, να βλέπεις λίγο τα δωμάτια, να καθαρίζεις. Και όπως καταλαβαίνεις έμεινα άναυδη. Γιατί και δεν έφυγα από τη χώρα μου για να πάω να καθαρίζω και δεν είχα τέτοια διάθεση. Και ήταν κάτι που ένιωσα ότι με κορόιδευαν. Ήταν άλλη συμφωνία και άλλο αυτό που μου ζητούσαν όταν πήγα εκεί. Και όταν το άκουσα, για ένα λεπτό πραγματικά πέρασαν όλα από το μυαλό μου και λέω τώρα τι κάνω, να γυρίσω πίσω, έχω παραιτηθεί. Να κάτσω εδώ, δεν μου αρέσει αυτό, δεν θέλω να το κάνω. Πίσω είχα την οικογένειά μου, έπρεπε να τη φέρω. Και πραγματικά μετά από αυτό, δηλαδή στο σημείο που ήμουν ανάμεσα και δεν ήξερα τι πρέπει να κάνω, ένιωσα τόσο προδομένη και τόσο ιδεολειοποιημένη. Θυμάμαι, έπιανα τον εαυτό μου να λέω αν με έβλεπαν τώρα οι γνωστοί μου τι θα έλεγαν, και από την άλλη όμως την ίδια στιγμή δεν είχε καμία σημασία. Γιατί αυτό που με ένοιαζε στην Ελβετία δεν ήταν η εικόνα μου. Ήταν να επιβιώσω, να σταθώ στα πόδια μου και να μπορέσω να φέρω την οικογένειά μου. Και κάπου εκεί κατάλαβα ότι για πρώτη φορά ότι η δουλειά που κάνω δεν είμαι εγώ. Είναι απλά ένα εργαλείο. Για να σου συνεχίσω λίγο την ιστορία, γιατί δεν τελειώνει εκεί. Περίπου στους 2 μήνες μου είπανε ότι θα πουλήσουν το ξενοδοχείο. Και δεν μπορούσαν να με βοηθήσουν με κάποιο άλλο τρόπο. Αυτός που θα το έπαιρνε, αν ήθελε να με κρατήσει, θα με κρατούσε. Πραγματικά το πούλησαν το ξενοδοχείο και το έδωσαν σε έναν άνθρωπο, Τούρκος ήταν αυτός, ο οποίος όμως δεν είχε ούτε τις διασυνδέσεις, ούτε τις επαφές με τα γκρουπ που ερχόντουσαν στο προηγούμενο αφεντικό. Αυτό το ξενοδοχείο όμως είχε και μεγάλο εστιατόριο κάτω, οπότε μου είπε κοίταξε να δεις, εγώ δεν θέλω να σε διώξω, αν θέλεις να καθίσεις μπορείς να δουλέψεις στο σέρβις, γιατί δεν χρειαζόμαστε άνθρωπο ούτε για τη ρεσεψιόν ούτε πάνω στα δωμάτια. Αλλάζει πάλι το σκηνικό, το ψιλοσκέφτομαι, λέω εντάξει, σέρβις δεν είναι και άσχημα, ωραία. Ας κάνουμε σέρβις, να δούμε πού θα καταλήξουμε στο τέλος. Την πρώτη εβδομάδα ξεκινήσαμε, μου έδειξε τα πράγματα, άρχισα να κάνω σέρβις, είχε λίγη δουλειά, όχι φοβερή, είχε λίγη δουλειά. Μετά τις 6-7 μέρες ο μάγειρα, αυτό το μαγαζί έκανε και delivery pizza. Αυτός που ήταν ο μάγειρας, αυτός πήγαινε έκανε και delivery όταν έπεφτε κάποια πίτσα. Στις 6-7 μέρες περίπου, στη εβδομάδα μόλις κλείσαμε, ο μάγειρας είχε ρεπό. Οπότε κάποια στιγμή έρχεται μπροστά και μου λέει ότι ξέρεις, ο μάγειρας έχει ρεπό και δεν έχω άνθρωπο να πάει την πίτσα. Και επειδή εγώ δεν οδηγάω, αυτός που είχε αγοράσει το ξενοδοχείο ήταν ένας τρελάρας, ο οποίος του είχαν πάρει το δίπλωμα, είχε ψυχολογικά προβλήματα, το παρακολουθούσε ψυχίατρος για δέσιμο δηλαδή. Εν πάση περιπτώσει, όταν ήρθε και μου το είπε, λέω εντάξει τώρα, είμαι μες στην επιχείρηση, ο άνθρωπος θέλει μια βοήθεια, ας το κάνω μια φορά. Και έφτασα να κάνω και delivery. Λοιπόν, πάω, κάνω την παράδοση, μετά τις επόμενες μέρες κύλησαν καλά τα πράγματα, εγώ απλά ήμουν στο σέρβις και σε λίγες μέρες μετά ο μάγειρας βάζει αναρωτική. Έρχεται λοιπόν αυτός και μου λέει, ξέρεις, έχει 10 μέρες αναρωτική και θα πρέπει να μας βοηθήσεις να πηγαίνεις εσύ τις παραγγελίες. Τώρα μιλάμε στο Σβίτσα, έχει τόσο χιόνι, είναι μέχρι το γόνατο για πλάκα. Στις καλές μέρες που δεν έχει χιονίσει πολύ. Δηλαδή φαντάσου εμένα τώρα να κρατάω τις πίτσες, να πρέπει να πάω να τις παραδώσω, να έχει τέτοιο αγιάζι, τέτοιο χιόνι, να προσπαθώ να περπατήσω και να μπαίνει το χιόνι να φτάνει μέχρι το γόνατο. Δηλαδή απίστευτη εμπειρία. Και λέω ότι σκεφτόμουν ότι αν αυτό μου το λέγανε στην Ελλάδα θα το έκανα. Δεν θα το έκανα. Εκεί όμως δεν είχα επιλογή. Και έπειτα σε μια ξένη χώρα έρχεται και κάτι πιο πολύ σημαντικό από το τι θα πει ο κόσμος. Είναι τα νούμερα, γιατί όσο και αν θέλουμε να το αεροποιήσουμε, η ζωή κοστίζει. Μια δουλειά στην Ελλάδα ή σε οποιαδήποτε χώρα που τη θεωρεί ο ντόπιος λίγη ή χαμηλή, για κάποιον μετανάστη μπορεί να σημαίνει μισθό 3 και 4 μηνών. Για την πατρίδα του εννοώ.
Και τότε η δουλειά απλά αλλάζει νόημα. Όταν ξέρεις ότι με τα χρήματα που βγάζεις, πλέοντας πιάτα, κάνοντας σέρβις, καθαρίζοντας δωμάτια σε ξενοδοχεία ή οποιαδήποτε άλλη δουλειά που είναι του ποδαριού όπως λέμε, χτίζεις σπίτι στα παιδιά σου ή πληρώνεις τα φάρμακα των γονιών σου ή βουλώνεις τρύπες που είχες ανοιχτές στη χώρα σου, η δουλειά πάβει να είναι υποτιμητική. Γίνεται ιερή. Δεν είναι ντροπή. Είναι αποστολή. Γιατί πίσω από κάθε απλή δουλειά υπάρχει ένας λόγος που δεν φαίνεται. Κάποιος που περιμένει. Κάποιος που στηρίζεται πάνω σου. Και τότε ο εγωισμός δεν έχει καμία σημασία. Και επίσης υπάρχει και κάτι άλλο που είναι πολύ περισσότερο ύπουλο από όλα αυτά που σου έχω πει. Είναι η σκέψη του προσωρινού. Ότι θα το κάνω για λίγο και μετά μόλις θα τη βρω την άκρη. Οι περισσότεροι φεύγουν με την ψυχολογία και με το σκεπτικό ότι θα πάω για 2 χρόνια και θα γυρίσω πίσω. Και όταν εσύ μέσα στο μυαλό σου έχεις τη σκέψη ότι είναι προσωρινό, μπορείς να αντέξεις τα πάντα. Αντέχεις τη μοναξιά, αντέχεις τη σκληρή δουλειά, αντέχεις την απόσταση από τους δικούς σου, γιατί μέσα σου λες πάντα είναι για λίγο. Το πρόβλημα συχνά είναι ότι το προσωρινό γίνεται μόνιμο. Τα 2 χρόνια γίνονται 5 και τα 5 χρόνια γίνονται 10. Αλλά η αρχική απόφαση να λερώσεις τα χέρια σου έχει ήδη ληφθεί. Και εδώ είναι που οι περισσότεροι άνθρωποι κάνουν λάθος. Βλέπουν μόνο τη δουλειά. Βλέπουν τον άνθρωπο που καθαρίζει, που σερβίρει, που κάνει κάτι απλό και βγάζουν συμπεράσματα. Δεν τα κατάφερε, δεν έχει προσόντα, δεν ξέρει να κάνει κάτι άλλο, αλλά δεν βλέπουν την ιστορία. Δεν βλέπουν τι άφησε πίσω, δεν βλέπουν τι κουβαλάει μέσα του, δεν βλέπουν για ποιον το κάνει. Τελικά, ο μετανάστης δεν κάνει αυτές τις δουλειές επειδή δεν ξέρει κάτι άλλο να κάνει. Τις κάνει επειδή η ανάγκη είναι πιο δυνατή από τον εγωισμό. Και ίσως αυτό να είναι και το μεγαλύτερο μάθημα που μπορούμε να πάρουμε σαν άνθρωποι. Ότι η πραγματική αξιοπρέπεια δεν βρίσκεται στον τίτλο του επαγγέλματος, αλλά στο πόσο μακριά μπορείς να φτάσεις για αυτούς που αγαπάς. Και ίσως, αν το δεις έτσι, να μην ξανακοιτάξεις κανέναν άνθρωπο με τον τρόπο που τον κοιτούσες μέχρι τώρα. Και επειδή έχω αφήσει την ιστορία μου στη μέση, δεν θα την τελειώσω σήμερα, γιατί πραγματικά είχα πολλές περιπέτειες αυτά τα 10 χρόνια. Θα σου πω μόνο ότι έκατσα μόνο 1 μήνα σε αυτόν τον δεύτερο ιδιοκτήτη του ξενοδοχείου Παύλα εστιατορίου. Από εκεί έφυγα, γιατί ως ένα σημείο μπορείς να κάνεις πράγματα, όσο και να έχεις ανθρώπους και να σκέφτεσαι και να θέλεις να τους φέρεις και να θέλεις να είσαι υπό και να μη μιλήσεις. Υπάρχει ένα σημείο που μπορείς να αντέξεις, οπότε εγώ έφυγα σε 1 μήνα από εκεί. Από εκεί έχω πολύ ωραίες ιστορίες να σου πω, θα σου τις πω κατά καιρούς. Θέλω να μου πεις εσύ τι πιστεύεις. Έχεις δει ανθρώπους να αλλάζουν τα πάντα για να επιβιώσουν στο εξωτερικό? Ή μήπως είσαι ένας από αυτούς? Θυμάμαι, δούλευα κάποια στιγμή με μια κοπέλα η οποία ήταν στο σέρβις και μου είπε, εγώ δεν έχω χαθεί ποτέ, μόλις είχε έρθει κανένα χρόνο. Αυτό τώρα μιλάμε για το 2020 περίπου, 6 χρόνια πίσω. Και μου λέει, εγώ θα τη βρω την άκρη, δεν χάνομαι, θα δουλέψω λίγο προσωρινά εδώ στο σέρβις και θα δεις που θα φτάσω. Και πριν 1 εβδομάδα μου ήρθε μπροστά στα social και είδα ότι δούλευε πάλι στο σέρβις αλλά σε άλλο μαγαζί. Και λέω 6 χρόνια μετά, ουδέν μονιμότερο εκ του προσωρινού. Γράψε μου στα σχόλια τι πιστεύεις, διαβάζω τα πάντα. Μέχρι την επόμενη φορά, να είσαι καλά.